Αφού ρύθμισα το κλείδωμα, είμαστε έτοιμοι να κάνουμε ένα πρώτο τεστ, να κάνουμε μια τρύπα. Είναι σχεδόν έτοιμα όλα. Ξεκινάω με 4 mm και πάμε. Αρχίζουμε. Και είναι και σκληρός εδώ. And is hard steel. Hard steel.
This is not normal, it's hard steel. I try with a normal. Αυτή η στιγμή είναι η περίοδος των πρώτων δοκιμών. Είχα βάλει ένα πολύ σκληρό σίδερο, επίτηδες, να δούμε πώς θα αντιδράσει.
and another one 10 millimeter. Very nice.
Η πρώτη δοκιμή έγινε. Έντεκα ήταν η τρύπα, 11 mm. Γι' αυτό η βίδα κολυμπάει. Αυτό το τρυπάνι είναι 11. Ούτε 11, είναι 10 και μισό. 10,5. Σχεδόν είμαστε έτοιμοι. Λίγες μικρολεπτομέρειες ρυθμίσεων θα χρειαστούμε. Αυτός λοιπόν, φίλοι μου, είναι ο καινούριος homemade ιδιοκατασκευή, δικός μου τόρνος. Όλες οι βρώσεις γίνονται ηλεκτρικά. Τώρα δουλεύω χειροκίνητα. Υπάρχουν μοτέρ παντού. Πρέπει να το βάλουμε στην πρίζα να πάρουμε ρεύμα, το τροφοδοτικό και όλα είναι έτοιμα. Μαζέψαμε και τα γρέζια. Τώρα θα δώσω ρεύμα να το δείτε και ηλεκτροκίνητα. Πώς δουλεύει. Βάλουμε το κομμάτι από την άλλη μεριά για να το δούμε. Βέβαια αυτός δεν είναι πάγκος, είναι πρόχειρο, είναι μια στήριξη εδώ. Λοιπόν, θα συνδέσω το τροχοδοτικό. Και θα το δούμε. Επειδή δεν φτάνει θα βάλουμε μια μπαλαντέζα. Το μοτέρ έχει μακρύ καλώδιο.
Ξεχάσαμε κάτι. Να δώσουμε ρεύμα στο κοντρόλ. Γι' αυτό δεν δούλευε. Λοιπόν. Εδώ πάμε πίσω, δηλαδή βγαίνουμε έξω. Τώρα θα πάμε μέσα. Θα βάλω λίγο πάλι αυτό να μην γεμίσουμε γρέζια εδώ, γιατί τώρα δεν είναι για να γεμίσουμε γρέζια εδώ δοκιμή κάνουμε. Ελπίζω μην το πιάσει το τσόκ. Λοιπόν, βάζω την κάμερα από εδώ, θα τη ρυθμίσουμε και την ευθυγράμμισή της και είμαστε έτοιμοι να κάνουμε μια δοκιμή. Τώρα με το μετρητή θα ρυθμίσω. Για να μπω ένα δέκατο μέσα.
Αυτός ο θόρυβος ακούγεται επειδή δεν στηρίζεται σωστά ο τόρνος, ούτε είναι βιδωμένος πουθενά, είναι στον αέρα σε δύο ξύλα πάνω και γι' αυτό ακούγεται ο θόρυβος. Πρέπει να μπει στη θέση του κανονικά όταν θα είναι η ώρα. Τώρα να πάμε άλλο ένα δέκατο μέσα. Πάτησα στο κέντρο, έκανα αυτό.